Θα σας πω και μια γενική συζήτηση, όπως προαναφέρθηκε προηγουμένως, δηλαδή για τα θέματα των εσόδων του Δήμου, για το θέμα των παρεπιδημούντων. Είπε ο Υπουργός μια σκέψη, η οποία αν υλοποιηθεί μέσω της ΑΔΕ, θα λύσει ένα μεγάλο βαθμό εισπραξιμότητας αυτού του πολύ μικρού όντως τέλους, του λεγόμενου 0,5 παρεπιδημούντων, το οποίο εισπράττουν οι Δήμοι όταν το εισπράττουν και όπως το εισπράττουν. Αυτό είναι μια καλή πρόγνωση, αν και εφόσον υλοποιηθεί μέχρι τέλους του έτους, για την εισπραξιμότητά του. Εγώ το έδωσα και το θέμα που έχω θέσει και παλαιότερα και στην ΚΕΔ, που είναι αποδεκτό και από το ΣΕΔΕ, ότι δεν μπορεί ο τοπικός φόρος που έχει να κάνει τη διανυκτέρευση στα καταλήμματα οποιαδήποτε κατηγορίας να εισπράττει όλο από το κράτος. Πουθενά στην Ευρώπη δεν ισχύει αυτό. Να παίρνει το κεντρικό κράτος τον τοπικό φόρο. Η πρότασή μου είχε κάνει και γίνει και δεκτή παλαιότερα και από την Οικονομική Επιτροπή της ΚΕΔΕ είναι το 80% να πάει στον ηχείο Δήμο που έχει την όφεση και το υπόλοιπο 20% σε έναν κουβά σχηματικά για τους υπόλοιπους 332 Δήμους της χώρας, όπως ακριβώς σημαίνει και με τον τάπο της στιγμή. Ο Υπουργός είπε ότι αυτό είναι ένα έσοδος του κράτους και τι θα γίνει με τον προϋπολογισμό. Η απάντησή μου ήταν ότι ο προϋπολογισμός είχε προβλέψει για 80 εκατομμύρια και τώρα σπάει πάνω από 300 το συγκεκριμένο ποδικό. Και επειδή πολύ σωστά είπε ότι πρέπει οι ιδιωτικές επενδύσεις να μοφλεύουν κεφάλαια και ο δημόσιος τομέας για να κάνει τις υποδομές, ένας τρόπος για να βρούμε κεφάλαια και με ένα συγκεκριμένο προγραμματισμό πώς θα διατηρούν τα κεφάλαια αυτά ήταν αυτό, σε ό,τι αφορά την πηγή χρηματοδότησης. Ένα δεύτερο που ανέφερε, το οποίο είναι στην ίδια λογική, ήταν ότι θα μπορούν και οι κλήσεις των αυτοκινήτων μετάβλων να εισπράττονται από έναν οπτοφορέα των ΑΔΕ και να αποδίδονται στους Δήμους. Όμως αυτό δυστυχώς που απαντήθηκε ξεκάθαρα από τον Υπουργό στην ερώτησή μας ήταν ότι αυτή τη στιγμή δεν θα υπάρχει καμία πρόσκληση ανοιχτή, ούτε από ό,τι κατάλαβα δεν θα ανοίξει, που θα αφορά προτάσεις σε οποιοδήποτε πυλώνα από τους Δήμους ή από τις ΔΕΙΑ. Δηλαδή με λίγα λόγια το Ταμείο Ανάκαμψης για τους Δήμους, αν το κατάλαβα καλά, έκλεισε. Δηλαδή άνοιξε, όποιοι γνώριζαν ή όποιοι ήταν έτοιμοι ή όποιοι ήξεραν υπέβαλαν, πολύ ωραία, και έκλεισε. Και μάλλον πάμε για μια μεγάλη ανάπτυξη σε επίπεδο μόνος κεφαλαίων. Βέβαια, σε επανειλημμένες ερωτήσεις και τοποθετήσεις και δικές μου και των συναδέλφων, είπε ότι εφόσον κάποια έργα είναι σε εξέλιξη, σε συγκεκριμένους πυλώνες, π.χ. στα λίμματα, π.χ. στην οδική ασφάλεια και έχουμε συμβάσεις ενεργές ή έχουμε δημοπρατημένα έργα, θα εξετάσει τη δυνατότητα αυτά τα έργα να πέσουν στο ανάκαμψης, προφανώς για αυξητή ή τα απορρόφηση, γιατί έχει ένα χρονικό περιορισμό το ανάκαμψης για να μαζέψει τα λεφτά μέχρι νομίζω τα μέσα του 26 που να έχει κλείσει. Και είπε, όπως είπε και παρουσίασε, ότι μετά αυτός ο Δήμος που θα μπορεί να δώσει ένα έτοιμο έργο στο ανάκαμψης, θα έχει το περιθώριο να εντάξει κάτι άλλο. Δεν διευθύνθηκε επακριβώς, τουλάχιστον το κρατάμε ως ένα ενδεχόμενο, το οποίο ειδικά εμείς οι Δήμοι και οι Περιφερειακοί που έχουμε οριμάσει πάρα πολλά έργα στο Τρίτσις, το οποίο μας λέγανε οριμάστε μελέτες, έχουμε μελέτες, και αυτή τη στιγμή δεν έχουμε εντάξεις. Άρα λοιπόν ήταν και αυτό ένα ζητούμενο, πώς θα μπορούσε να βγει μια πρόσκληση αποκλειστικά για τους Δήμους. Αλλά η απάντηση ήταν ότι δεν μπορεί από το Ταμείο Ανάκαμψης, γιατί είναι ένα επενδυτικό εργαλείο. Ρηγμένη η κίνηση της αγοράς. Κοιτάξτε, είναι σαφώς ότι είναι ρηγμένη η κίνηση της αγοράς. Εγώ δεν έχω βαρεθεί να το λέω σε όλα τα επίπεδα και όλα τα όργανα. Είμαστε μια κατηγορία τριών Δήμων. Είναι η μεγάλη Δήμη κεντρική, είμαστε οι υπόλοιποι καλλικρατικοί και είναι και η μικρή σχετική και ορεινή. Αυτό δεν δημιουργεί ούτε ισοπολιτεία και δυστυχώς καμιά φορά παρεμβαίνει και η ισονομία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Διαπιστώθηκε και άλλη μια φορά. Όταν λοιπόν είπαν οι συνάδελφοι εδώ πέρα όλοι ότι εμείς έχουμε μελέτες που μπορούμε να τις υποβάλουμε, η απάντηση ήταν ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν προσκλήσεις ανοιχτές για να υποβάλλετε. Οπότε υποβλήθηκε και τέλος. Ακριβώς, και σε πολύ σκληρές προθεσμίες.